αυτό το νέο εργατικό έκτρωμα, κράτος και εργοδότες επιδιώκουν να παρέμβουν στη λειτουργία των σωματείων, να χτυπήσουν το δικαίωμά μας στην απεργία. Με το ηλεκτρονικό μητρό, δηλαδή το πλήρες φακέλωμα με ηλεκτρονικό μετρόπο, την ηλεκτρονική ψηφοφορία και όλα αυτά που θα μπαίνουν σαν προϋπόθεση για να δέσουν ουσιαστικά το κάθε σωματείο χειροπόδαρα, όλες τις συνδικαλιστικές οργανώσεις. Θέλουν δηλαδή ουσιαστικά να πενεργοποιήσουν το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, να βάλουν τη συνδικαλιστική δράση στο γύψο. Γι' αυτό βάζουν εμπόδια στο απεργιακό δικαίωμα, συμπληρώνοντας εκείνα που έβαλε ο ΣΥΡΙΖΑ με το περίφημο 50% συν 1 στην ψηφοφορία για να αποφασιστεί απεργία, καθιερώνοντας τώρα μάλιστα ηλεκτρονική ψηφοφορία με πλατφόρμα που θα την παρέχει ο εργοδότης στον χώρο δουλειάς. Ξέροντας τι σημαίνει αυτό, ξέροντας τα δικαστήρια και απειλώντας με εξοντοτικές αποζημιώσεις σε βάρος συνδικαλιστών, με την παραμικρή απόκληση από το κατάπτυστο αυτό νομοθετικό πλαίσιο, που θεωρεί ποινικά κολάσιμη ακόμα και την απεργιακή φρουρά. Για αυτούς τους λόγους, το απεργιακό αυτό, το αντεργατικό αυτό έκτρωμα αποτελεί βασικό συστατικό και κορονίδα όλων αυτών των ρυθμίσεων που περιέχονται στο περίφημο και πολυδιαφημισμένο Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης. Για να μας πείσει η κυβέρνηση και θέλει να μας πείσει ότι όλα αυτά γίνονται ουσιαστικά για το καλό μας, λοιπόν, μας έχει πλωμώσει κυριολεκτικά στο ψέμα και στην κοροϊδία και είναι προκλητικά και εξοργιστικά τα όσα λέει. Είναι εξοργιστική και μόνο η αναφορά ότι η εφαρμογή της δεκάωρης εργασίας θα γίνεται με θελοντική συνένεση του εργαζόμενου. Μεγαλύτερο ανέκδοτο δεν έχουμε ακούσει το τελευταίο χρονικό διάστημα.